Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα, φίλοι. Σήμερα είμαστε φιλοξενούμενοι εδώ στο φίλο μας τον Γιώργο, στο Brothers, στην πλατεία Ελευθερίου Βενιζέλου, στον Κορυδαλό. Δεν ήρθαμε για να σας δείξουμε από εδώ μια καινούργια συνταγή ή μια καινούργια ιδέα για ψήσιμο. Σήμερα ήρθαμε για να φάμε. Ήρθαμε για να φάμε. Πρώτη φορά σου φαίνεται τώρα. Ναι, δεν του συμβαίνει συχνά. Θέλω να δω από εκεί πώς ψήσεις. Να μην σου χαλάσουμε το γατρί. Δεν ξέρω βέβαια αν θα του φτάσει αυτή η σούβλα τώρα. Όχι, καλά. Βλέπω να γίνεται ανταλλαγή. Ή θέλει κάτι τέτοιο. Θα το κάνουμε ανταλλαγή, το βλέπω. Θα το μοιραστούμε, αφού συνήθως θα μοιραζόμαστε. Το κόκαλο ποιος πάει. Για το κόκαλο όχι. Αμαλώσουμε και. Δεν ξέρω. Θα το φάω εγώ. Γλύψει τη σούβλα. Όχι, θα το φάω εγώ που κάνω διατροφή. Εσύ έχεις εδώ πέρα. Α, εντάξει. Τι να με φτάσει. Αυτό με ζητάει. Γι' αυτό λέω. Κάνεις διατροφή όμως. Για τους φίλους μου. Θυσιάζουμε για τους φίλους μου. Λοιπόν, με αυτό μας το κοινό τραπέζι θα σας αποχαιρετήσουμε για το καλοκαίρι. Για λίγο μόνο. Για λίγο μόνο. Γιατί στα μέσα Σεπτεμβρίου θα είμαστε πάλι εδώ με καινούργια θέματα, πολύ δυνατά. Πήρατε ήδη μια γεύση από τα προηγούμενα βίντεο, αλλά αυτό που θα ακολουθήσει θα είναι πολύ πάνω. Θα το δείτε στη συνέχεια. Εσείς θα κάνετε τις διακοπές σας. Έτσι. Και εμείς θα προετοιμαζόμαστε για τα καλύτερα. Έτσι. Με το ζημίωτο. Έχουμε το κατητή μας. Λοιπόν, σας Μιας και ευχόμαστε... κάνουμε διατροφή, τι να τρώμε έτσι light. Σωστά. Αλλά να πούμε και το εξής, ότι η διατροφή δεν αρκεί μόνο αυτό. Το κυριότερο στη διατροφή είναι ότι πρέπει να βοηθάμε τον οργανισμό μας να χωνεύει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, πιο εύκολα. Για πες δηλαδή. Και αυτό τι προϋποθέτει? Για να δούμε. Στα πλαίσια τα δικά μας πιστεύω θα είναι. Για όλο τον κόσμο είναι αυτό. Θέλει καλή διάθεση, όμορφο περιβάλλον, όμορφο περιβάλλον και καλή παρέα. Καλή παρέα έχουμε. Και όσο και light να είναι το φαγητό, να είναι νόστιμο σαν και σας τα νόστιμα τα γόρια μας. Τώρα τα πες όλα. Αυτό είναι. Λοιπόν, να σας ευχηθούμε, καλοί μας φίλοι, καλό καλοκαίρι. Θα είμαστε πάλι μαζί το φθινόπωρο, στα μέσα Σεπτεμβρίου όπως είπαμε. Ψήστε στις παραλίες, έτσι, με τις παρέες σας, στα βουνά, στα όρη, στα λαγκάδια, να περνάτε καλά. Καλές διακοπές, να περνάτε όμορφα με καλή παρέα. Και πιείτε και καμιά κρύα μπύρα. Έτσι. Στην υγεία μας. Καλά μας ψησίματα. Καλά σας ψησίματα. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Καλή παρέα. Καλό καλοκαίρι. Ήρθα να δείξω το κάμινο, πες στο κόκαλο. Θα πάρω και εγώ λίγο. Τι θα γίνει με την πάτρα, ένα κόκαλο είπα να γλύψω και εγώ. Είπα να κάνουμε ένα πλάνο να πούμε, με πήρε το κόκαλο. Το μικρό πρέπει να τον προσέξει, όπως πάντα. Α, εντάξει. Άντε χαλάλης. Το έπαιρνε αυτός εδώ. Καραμάτια, Άντε χαλάλης σας. Μυστικός έμεινα. Ναι, τρώσαμε το πρωί.